στα αυτιά τους, ότι πρέπει να είναι ουσιαστικά. Κοίτα. Ώστε να μην βάζεις το μικρό το παιδάκι μπροστά ή πίσω στο μηχανάκι, πιάσε με. Ή μπροστά χωρίς κράνος, μέχρι μια ηλικία το παιδάκι δεν έχει την αίσθηση της ασφάλειας. Μικρά παιδιά έχω δει. Ναι, και σου λέω, μέχρι μια ηλικία το παιδάκι δεν έχει την αίσθηση της ασφάλειας. Οπότε να του πεις κρατήσου, δεν θα κρατηθεί. Τι να κρατηθεί αυτό το παιδί. Και άμα γίνει κάτι, δεν θα έχει τη δύναμη να σταματήσει την κίνηση, έτσι, με αποτέλεσμα θα χτυπήσει. Οπότε, Νίκο, εδώ έρχεται αυτή η παιδεία που είπαμε πριν ότι πρέπει να γίνει από τα σχολεία, για εμένα με ρωτήσεις από το δημοτικό. Και το πατίνι που κάνει το παιδί να φοράει κράνος. Ναι. Γιατί δεν μπορεί να χτυπήσει ένα παιδί με ένα πατίνι, με ένα skateboard δεν μπορεί να χτυπήσει. Κράνος, επιγονατίδες, Δεν θα χτυπήσει. καμπώνες. Αυτή λοιπόν η αγωγή θα του περάσει του παιδιού από το ποδήλατο, από το skateboard ας πούμε, θα πάει στο ποδήλατο, από το ποδήλατο αύριο, γιατί δεν μπορούμε να το αποκλείσουμε αυτό, θα πάει στη μηχανή, στο μηχανάκι. Πόσα μηχανάκια κυκλοφορούν αυτή τη στιγμή? Πάρα πολλά. Άπειρα. Εκατομμύρια. Άπειρα. Στην Πάτρα, στην Ελλάδα και στην Πάτρα. Χιλιάδες. Όλα αυτά τα παιδιά έχουν την αγωγή αυτή. Αν αυτό ξεκίναγε λοιπόν όπως συμφωνείς και μπορείτε να βοηθήσετε κι εσείς αυτό, όπως και εμείς και όλοι μας. Γιατί εγώ πιστεύω ότι πρέπει να βοηθήσουμε. Είναι βασικός στόχος της λέσχης μας αυτό το πράγμα. Και πρέπει, και δυστυχώς, επειδή εμείς δεν είμαστε στη θέση να κάνουμε μαθήματα, να το πούμε έτσι, πρέπει να το κάνουμε μέσω του παραδειγματισμού. Πρέπει να μας βλέπουν και να παραδειγματίζονται. Και να λένε, κοίτα να δεις, αυτοί φοράνε κάτι προστατευτικό. Γιατί, και να αρχίσει ο κόσμος να προβληματίζεται. Πρέπει να το θέλει όμως και ο άλλος, ότι κύριε, εγώ πρέπει να προστατευτώ όταν είμαι πάνω στη μοτοσυκλέτα. Ένα καλό που έχει γίνει τον τελευταίο καιρό με τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας είναι το εξής, ότι πλέον ζητάει ο εξεταστής να του παρουσιάσεις ότι το κράνος και τα ρούχα. Δεν είναι όπως παλιά, που πήγαινες και έδινες με τα σαντάλια και το αυτό. Έτσι. Ναι. Οπότε τα πράγματα έχουν σφίξει λιγάκι. Αυτό είναι προς καλό. Α, δηλαδή θα πρέπει τώρα εγώ, αν θα πάω να δώσω για δίπλωμα, ναι, να φοράω τα παπούτσια μου, να είσαι, τα κανονικά μου παπούτσια, και να φοράω το παντελόνι μου, να φοράω τα ρούχα μου, όχι να πάω με το κοντό το σορτσάκι, χωρίς κράνος, χωρίς τίποτα, χωρίς καμία προφύλαξη και να λέω ότι είμαι μοτοσυκλετιστής. Να σου πω κάτι, γιατί τα φοράμε τα ρούχα. Καταρχάς να ξέρεις το εξής. Το ρούχο, άσε το κράνος, το εξαντλήσαμε το θέμα κράνος. Το ρούχο σε προστατεύει τι? Είναι σφιχτό απάνω σου και σε προστατεύει από τον εξωτερικό αέρα. Εγώ έκανα το λάθος μια φορά και μιλάω εγώ τώρα, έτσι σαν πρόεδρος, από εμπειρία πλέον. Και λέω, πάω μια βόλτα με τη γυναίκα μου και μπαίνει η σφίγγα μέσα από το μανίκι και με τσιμπάει εδώ. Ναι, ναι. Έτσι. Θα μπορούσα να είχα σκοτωθεί εκείνη την ώρα όταν ήμουν στην εθνική οδό. Βέβαια, βέβαια. Γιατί το σοκ αυτό είναι μεγάλο. Από απερισκεψία δικιά μου. Και λέω από τότε δεν υπάρχει. Όταν πηγαίνω κάπου, ντυμένος. Κανονικά. Έτσι που λες. Είναι βασικό θέμα ασφάλειας. Είναι βασικό θέμα παιδείας και είναι έργο δικό μας να μπορέσουμε αυτό το πράγμα να το προάγουμε. Να μπορέσουμε να το προάγουμε γιατί δεν γίνεται να χάσεις τη ζωή σου αυτή τη στιγμή από το τσίπημα μιας σφίγγας. Και να σου πω και κάτι, μπορεί να είσαι αλλεργικός, μπορεί οτιδήποτε. Και εκείνη τη στιγμή να χάσεις τον έλεγχο της μηχανής και να σκοτωθείς. Και θα σκοτωθεί και ο άλλος που είναι από πίσω σου. Οτιδήποτε. Θέλει προσοχή. Είναι ένα μέσο πολύ οικονομικό, είναι ένα μέσο πολύ ευχάριστο, δεν πάβει όμως να θέλει την προσοχή του. Εν ώψη κρίσης. Εν ώψη κρίσης, εγώ ξαφνικά είδα που εμφανιστήκαν από το πουθενά μηχανάκια τα οποία είχα χρόνια να τα δω. Και ο κόσμος βλέπω ότι πλέον αφήσανε στην άκρη τα αυτοκίνητα και πήρανε πάλι τα μηχανάκια τα παλιά. Έχει λογική. Έτσι. Δεν μπορείς να φεύγεις αυτή τη στιγμή, παράδειγμα, από τα Ψηλαλόνια να πας στην πλατεία Όλγας για να κάνεις τη δουλειά σου με το αυτοκίνητο. Πάρε και λίγο τα ποδαράκια σου ή το ποδηλατό σου ή το μηχανάκι σου. Και πήγαινε. Το σκουτεράκι σου. Καταρχάς σώζει χρήμα, δηλαδή έχεις και οικονομία χρόνου. Δηλαδή έχει πολλά πλεονεκτήματα η μοτοσυκλέτα. Είτε το παπάκι, είτε η μεγάλη, έτσι. Εμείς κάναμε τη βόλτα μας σήμερα. Θα σε αφήσω σιγά σιγά και θα με αφήσει σιγά σιγά. Υπάρχουν πολλά θέματα που θα μπορούσαμε να αναπτύξουμε. Μπορούμε και στο μέλλον να μιλήσουμε. Και στο μέλλον να είμαστε καλά. Μας κάνει τιμή. Ελπίζω να νιώσεις άνετα, έτσι. Γιατί... Μια χαρά. Άνετα, έτσι. Γιατί μου είπες ότι
Εντάξει, δεν είμαστε μαθημένοι στο φακό. Να δώσουμε ένα ραντεβού για το μέλλον, να είμαστε όλοι καλά και εύχομαι Νίκο. Μαζί μας ήταν ο Νίκος ο Ποταμιάνος, ο πρόεδρος της ΑΧΛΕΜΟ, της Αχαϊκής Λέσχης Μοτοσυκλέτας. Πιστεύω ότι ήταν ενδιαφέροντα αυτά που είπαμε, θα βοηθήσουν πολύ κόσμο. Και να κλείσουμε πώς, φορώντας το κράνος. Πες εσύ, πώς θες να κλείσουμε. Φορώντας το κράνος. Θα χαρώ να δω κόσμο της Πάτρας να έρθει στη γιορτή μας, να ανακαλύψει στα τέλη του Σεπτεμβρίου τι εστί μοτοσυκλέτα. Και φορώντας το κράνος, γιατί το κράνος σώζει ζωές. I knew her love would be the death of mine.